Έρευνα διέταξε ο οικονομικός εισαγγελέας, ο κύριος Γρηγόρης Πεπώνης, για τα δάνεια που δόθηκαν στο Άλτερ. Ο εισαγγελικός λειτουργός ζητά να διερευνηθεί αν τα δάνεια που χορηγήθηκαν από τράπεζες ήταν νόμιμα. Ο μεγαλομέτωχος του καναλιού, Γιώργος Κουρής, σχολιάζοντας την εισαγγελική έρευνα, δήλωσε ότι ο δανεισμός του Άλτερ είναι όσος και άλλων σταθμών και ζήτησε η έρευνα να επεκταθεί σε όλα τα μέσα ενημέρωσης. Με αφορμή δημοσιεύματα του τύπου για δάνεια που δόθηκαν από τις τράπεζες στο Άλτερ, ο οικονομικός εισαγγελέας Γρηγόρης Πεπώνης διέταξε τη διενέργεια προκαταρκτικής έρευνας. Άμεση ήταν η απάντηση του μεγαλομετόχου του Άλτερ, Γιώργου Κουρή. Έκανε πολύ καλά ο εισαγγελέας κ. Πεπώνης και διέταξε έρευνα για το Άλτερ. Για να ξεβρωμίσει ο χώρος των μέσων μαζικής ενημέρωσης, η έρευνα πρέπει να επεκταθεί σε όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Έπραξε πολύ καλά ο εισαγγελέας κ. Πεπώνης που διέταξε έρευνα γύρω από τα οικονομικά του Άλτερ. Έτσι, σύντομα θα μάθει ο κόσμος πόσο μεγάλα ψέματα είπε ο πρωθυπουργός της χώρας ότι τάχατες ο τραπεζικός δανεισμός του Άλτερ είναι 500 εκατομμύρια ευρώ, ενώ στην πραγματικότητα είναι 200 περίπου εκατομμύρια. Όσο δηλαδή ο τραπεζικός δανεισμός πολλών άλλων μέσων μαζικής ενημέρωσης. Θα μάθει επίσης ο λαός ότι το Άλτερ τα τελευταία 10 χρόνια έχει πληρώσει 50 δισεκατομμύρια δραχμές σε μισθούς εργαζομένων, 25 δισεκατομμύρια δραχμές σε ασφαλιστικούς οργανισμούς και άλλα 25 δισεκατομμύρια δραχμές στην εφορία. Τέλος, θα μάθουμε και εμείς τι ακριβώς συνέβη στα οικονομικά του καναλιού, αφού είναι σε όλους γνωστό ότι η οικογένεια Κουρή δεν είχε ποτέ ασχοληθεί με τα οικονομικά και τη διαχείριση του Άλτερ. Πρέπει όμως να τονιστεί ότι το τελευταίο εξάμενο η οικογένεια Κουρή πούλησε ακίνητη περιουσία αξίας 20 εκατομμυρίων ευρώ στη μισή της αξία για 10 εκατομμύρια. Στην προσπάθειά της να συνεχίσει να λειτουργεί το κανάλι χωρίς να είναι σίγουρο ότι τα χρήματα αυτά θα πιάσουν τόπο. Τέλος, ελπίζουμε ότι από την έρευνα που θα γίνει ο εισαγγελέας κ. Πεπώνης θα καταλάβει ότι η ίδια έρευνα θα πρέπει να επεκταθεί σε όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, κανάλια, εφημερίδες και ραδιόφωνα, για να μάθει ο κόσμος πώς λειτουργεί τα τελευταία 30 χρόνια το σύστημα, πόσο βρώμικο είναι και ποιοι απατεώνες πολιτικοί εκβίαζαν τόσα χρόνια κανάλια και εφημερίδες και συναλλάσσονταν μαζί τους για να τους κρατούν κλειστό το στόμα, με αποτέλεσμα να φτάσει ο τόπος στη σημερινή καταστροφή. Ανακοίνωση εξέδωσε και ο πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος του τηλεοπτικού σταθμού, Κώστας Γιαννίκος. Το Άλτερ καλωσορίζει την εντολή προκαταρκτικής εξέτασης του εισαγγελέα κ. Πεπώνη και οποιαδήποτε άλλη παρέμβαση της κυβέρνησης στη δημοσιογραφική ελευθερία και μαχητικότητα του καναλιού. Την έρευνα θα διενεργήσει η εισαγγελέας πρωτοδικών Ευγενία Κιβέλου. Στο σημείο αυτό το δελτίο μας ολοκληρώθηκε. Ακολουθεί η πρόγνωση του καιρού με τη Μαρία Σινιώρη. Ευχές για ένα όμορφο βράδυ. Καλή σας νύχτα.